Γεια σας, είμαι η οικονόμου Μαρία και αυτό το βίντεο θα βοηθήσει να γνωρίσουμε ο ένας τον άλλο μέσω της κοινωνικής δικτύωσης. Συνεργάζομαι με μια καταπληκτική εταιρεία και σκέφτηκα πως θα ήταν εκπληκτικό να συνεργαζόμαστε με την εταιρεία την οποία συνεργάζομαι. Η εταιρεία με την οποία συνεργάζομαι είναι καταξιωμένη παγκοσμίως στον χώρο της υγείας και ευεξίας με φυσικά προϊόντα κατάλληλα για καλή φυσική κατάσταση, όπως είναι η χημεία αλόης, τα συμπληρώματα διατροφής, τα προϊόντα περιποίησης δέρματος, προσωπικής φροντίδας, ελέγχου βάρους, αλλά και προϊόντα όπως είναι τα αιθέρια έλαια και είναι μια τεράστια αναπτυσσόμενη αγορά. Αναζητούμε ένα συγκεκριμένο προφίλ ανθρώπων. Είσαι επικοινωνιακός με τους ανθρώπους, αισθάνεσαι άνετα, είσαι συνεπής, δραστήριος, κοινωνικός, εκπαιδεύσιμος. Θέλεις να συνεργαστείς μαζί μας, θα εργάζεσαι από το σπίτι σου και θα αμείβεσαι σύμφωνα με την προσπάθεια που κάνεις. Εμείς θα είμαστε στο πλευρό σου και μπορούμε να σε υποστηρίξουμε ανά πάσα στιγμή σε ό,τι θέλεις να πετύχεις. Εργαζόμαστε μέσω κινητών τηλεφώνων και φορητών υπολογιστών. Έτσι, όταν λέω ότι μπορείς να εργάζεσαι από το σπίτι, εννοώ στην κυριολεξία ότι μπορείς να εργάζεσαι από οπουδήποτε βρίσκεσαι. Είναι ένα ταξίδι επαγγελματικής και προσωπικής ανάπτυξης. Και μέσω από αυτό μπορείς να πετύχεις ένα πρόσθετο εισόδημα ή μια αντικατάσταση ενός ήδη υπάρχοντος εισοδήματος. Ένα ποσό που θεωρώ ότι είναι ένα καλό πρόσθετο εισόδημα κυμαίνεται ανάμεσα σε 200, 500 έως 2.000 ευρώ το μήνα. Είναι αυτό το ποσό ικανό να εξυπηρετήσει τις ανάγκες σου? Μπορεί να θέλεις να αλλάξεις καριέρα, μπορεί να θέλεις να βοηθήσεις τα παιδιά σου, να φροντίσεις γι' αυτά. Ή να φροντίσεις για αυτά πριν ακόμα τα αποκτήσεις, αν δεν έχεις. Μπορεί να αισθάνεσαι ότι δεν έχεις ισορροπία ανάμεσα στην τωρινή σου εργασία και στην προσωπική σου ζωή. Μπορεί να θες περισσότερο χρόνο για σένα, για τα ενδιαφέροντά σου. Ό,τι και αν είναι αυτό που θέλεις να πετύχεις, εμείς θα είμαστε δίπλα σου. Ένα ποσό ικανό να αντικαταστήσει ένα ήδη υπάρχον εισόδημα, θεωρώ πως είναι ανάμεσα σε 2 έως 5.000 ευρώ το μήνα. Σου αρκεί αυτό το ποσό για να σου αλλάξει τη ζωή? Μπορεί να θες και περισσότερα ακόμη. Τότε εγώ προσωπικά και οι συνεργάτες μου θα είμαστε δίπλα σου για να σε βοηθήσουμε να πετύχεις ακόμη περισσότερα πράγματα. Αν από όλα όσα άκουσες σου ακούγεται κάτι ενδιαφέρον, τότε ή έχεις δημιουργήσει μέσα σου διάφορα ερωτήματα, μπορώ να σου τα λύσω στέλνοντάς σου ένα άλλο βίντεο, μια μικρή παρουσίαση. Ή να κλείσουμε ένα ραντεβού άλλο μέσω Skype ή στο γραφείο μου, όπου θα σου εξηγήσω τα πάντα. Αυτή η συνάντησή μας μπορεί να διαρκέσει από 30 λεπτά έως 1 ώρα και τότε θα γνωρίζεις και θα γνωρίζω και εγώ, εάν θέλεις να συνεργαστείς μαζί μας και σύμφωνα με την επαγγελματική πρόταση που σου κάνουμε αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, θα χαρώ να επικοινωνήσεις μαζί μου στο τηλέφωνο 6980 64 32 60 και να κλείσουμε αυτό το επαγγελματικό ραντεβού όπου μπορώ να σου εξηγήσω τα πάντα.